δω. Λοιπόν, πάλι 3 σε λάθος θέση. Ωραία. Οπότε τώρα έχεις τις πληροφορίες. Μάλλον δεν τις έχεις, αλλά ναι, τις έχεις θεωρητικά. Αν μπορεί και όχι. Έτσι θα κάνω μια άλλη απόκριση. Σκατά εγώ. Ένα σε σωστή θέση και ένα σε λάθος. Σπαστικό παιχνίδι. Και ακούς ακόμα. Τι κατάλαβες μέχρι στιγμής? Κάτσε. Πάω λίγο πολιτιστικά ακόμα γιατί έχω μπερδευτεί. Όπου έχεις περισσότερες πληροφορίες πρέπει να τις εξεργάζεσαι. Σωστά. Εδώ έχω 3 σωστά. Αλλά σε λάθος θέση. Π.χ. τώρα εντάξει, με καίγεται το παιχνίδι, δεν το βλέπουμε ανταγωνιστικά. Λοιπόν, εδώ είχες 2. Ναι. Και μετά είχα 3. Εδώ έχεις 3. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι είναι το άσπρο, το πράσινο και το μπλε τα 3, γιατί επαναλαμβάνονται εδώ. Θα μπορούσε βέβαια λόγω αντίστροφης κολοφαρδίας να μην ήταν αυτά, να ήταν ξέρω εγώ Ναι, το άσπρο, το μπλε, συνδυασμός. ναι, και να μπερδευόσουν πολύ, αλλά ας πάρουμε το πιο απλό σκεπτικό, ότι εφόσον επαναλαμβάνονται, Ναι, ας το συνεχίσουμε. Και εφόσον μετά έχω βγάλει το άσπρο, θα υπάρχει άσπρο. Είναι Και εφόσον πιθανόν. έχεις βάλει το φούξια και βρίσκεις ότι τα 3 επαναλαμβάνονται είναι αυτά τα προηγούμενα, άρα δεν είναι ούτε το φούξια. Ναι. Άρα συνεχίζεις με το άσπρο και δοκιμάζεις ένα άλλο χρώμα. Δηλαδή συνεχίζεις με την τριάδα την προηγούμενη, αλλά Ναι, δοκιμάζεις ένα πράσινο. τέταρτο άλλο χρώμα. Και εσύ είναι ότι τώρα πια έχεις τις θέσεις αυτονών στα 3. Τις θέσεις αυτονών στα 3, άρα μπορείς να τη βρεις στη σωστή θέση. Όχι Όχι. 100%, αλλά μπορείς να βρεις τις 2 ίσως. Σπαστικό. Κάτσε να δοκιμάσουμε αυτό. Αυτή είναι μια δοκιμή. Τι μπορεί να είναι αυτό. Κάτσε. Γελάς. Δεν γελάς, τι γελάς. Τι κάνει. Θυμήσου ότι έχεις ένα σωστό, Ναι. στη σωστή θέση. Αυτό που προσπαθώ να θυμηθώ. Διάλεξε ένα από τα 4 και βάλ' το στην ίδια θέση. Μέχρι στιγμής δεν έχεις βάλει κανένα στην ίδια θέση. Α, όχι, το έχω κάνει. Δεν το έχεις κάνει. Α, νομίζω το έχω κάνει. Θα μου κάτσει. Δεν έχω αυτό στην ίδια θέση. Μαλακία, κάτσε.
Άλλο πάει η δουλειά. Να έχω 3, έχω 3. Έχω 2. Αυτό εδώ. Αυτό. Κάτσε. 1 σε σωστή θέση και 2 σε λάθος. Τώρα επειδή δεν άκουσες τι σου έλεγα πριν, ενώ δεν πειράζει, πας έτσι, μπράβο, κάτω εσύ. Ωραία. Το έχουμε 3 από τα 4 σωστά. Κάτσε το έχουμε 3. Τι επανέφερα. Μισώ τα χρώματα. Και να δοκιμάσουμε αυτό. Λοιπόν, πάρε σου λέω τώρα κάτι που... Το άσπρο δεν μπορείς να το βάλεις εδώ, γιατί το έχεις βάλει εδώ και το σου έχω βάλει. Ναι. Ναι. Οκ, το δοκιμάζω. Το δοκιμάζεις για να τσεκάρεις κάτι άλλο, εντάξει. Λοιπόν, 1 σε σωστή θέση και 2 σε λάθος. Πάλι. Μετά και δεν έχω κάνει τα χρώματα. Αν βρω τα χρώματα μετά είναι πιο Μετά είναι εύκολο. Απλά πουλάκι μου. Όχι, ένα. Κάτσε να τσεκάρω κάτι. Μπερδεύω με την κάμερα. Λοιπόν, 1 σε σωστό, 1 σε λάθος, 2 σε λάθος, σωστά.